Ο νιός με τη νιά και η γέρη. Άντε καλή ψυχή στην γεια σας. Άντε μωρέ στην υγεία σου και στα λόγια. Τι τα κουζουλάδες είναι αυτές μωρέ Γιαννάκο. Εγώ το πηγαίνω είναι δικό μου, το ζήτηξα τον πατέρα της στο κομμά και ανημένω την απόκρισή του. Τότε συγχωρεσέ με τώρα ρε. Και όλα αυτά που θόρουνα ήταν ονειροφανταστικές μονάχα. Άντε γεια μας. Άντε στην υγεία. Άντε στην υγεία μας. Γεια σου κύριε Καλλιό. Χιλιόχρονη να είναι μωρέ. Ευχαριστώ. Και νυφούλα. Άντε μωρέ Κωνσταντή, ρίξε τη μουσική σου. Δοξαριές σου Κωνσταντή, όμορφα να τσισύρεις και στη ζάλη του χορού ούλους να παρασύρεις. Ωραία Μαρενιώτη που είσαι. Αυτοί τα περασούμενα και αυτοί τα περασούμενα. Και να ξαναγυρίσανε μια ώρα την ημέρα. Δυο μπάλες σιγμαλίνικες θα βάλω στο τουφέκι. Όλοι οι ότσες. Τα βασανά μου στο κρασί τα ρίχνω να πνιγούνε. Μ' αυτά τα φιλότιμα ξέρουν και κολυμπούνε. Ήπιασες πάλι το χορό με τσιμακριές χερούκλες, με τα μεγάλα μάγουλα και με τσιμποδαρούκλες. Συγχώρεσέ με Παναγιά, ποιον κάνω κουζουλάδες, είναι κι αλλού πιο κουζουλοί, δυο μεσημεράδες. Μπορείς εσύ ένα θεριό και είσαι για καμάρι. Το νου σου σαΐτιον η φωνή, τι νύφη να πάρεις. Η νύφη που εγώ θωρώ, που ο Μανολιός θα πάρει, έχει τσιπαναγιά στη φρόνηση και τσινιγερή στη χάρη. Να θεμάσαι για καρδιά με όσα εσύ μου λάχεις, αφού δεν ξέρεις να αγαπάς. Τι θες αγάπες να έχεις? Η αγάπη είναι ένα δέντρι, δεν είναι ανθός να πέσει. Μα είναι βράχος με χαρτιά και αλίμονο που πέσει. Μα τους μαγκάθια μάτισα ώσπου να σ' αγαπήσω. Και τώρα που σ' αγάπησα, πώς θα σε λησμονήσω. Τα σήμερα γλυκομαθώ, τσιμπάρες καταπίνω, τη φούρκα βάνω στο λαιμό, μα εσένα δεν σ' αφήνω. Ο άντρας είναι κεφαλή που στέλνει από πάνω. Και η γυναίκα ο λαιμός, την εκκρατεία μου. Ω Παναγία Άκρατος, έλεος μέγαδος μου, πως δίδει ο Κύριος Τέριγας τα πετεινά του κόσμου. Όλους τους συγχωρεί ο παπάς, αυτή είναι η δουλειά του. Η μόνη που δεν συγχωρεί είναι η παπαδιά. Στις γειτονιές ο Πετεινός παίζει με τις ορνηθές μας. Αχ, να παίζα κι εγώ με τις γειτόνισσες μας. Δέντρο που δεν μισουμένει τι, να φτάσει από τον καρμπό του, στον ίσιο του προμηθή
πάρει τον καημό. Όχι, συγχώρεσέ με Παναγιώ. Ποιον κάνω κουζουλάδες. Είναι κι αλλού δυο κουζουλοί, δυο μεσημεράδες. Τις ματινάδες δυο βολές δεν πρέπει να τις λέεις. Γιατί θα ρουν οι κοπελιές πως άλλοι δεν κατέεις. Βάστα τις ματινάδες σου. Λέγεται σήμα. Να μη σε δέσω περαϊκά. Καστέκει σαν το θύμα. Ακούεις τον βοηδαρά. Φταίει δα ο φωνιάς μετά. Μωρέ, άφησε τα λόγια. Διότι αν σ' ακούσει και συγκριθεί, δεν γλιτώνεις από τις θερούκλες του. Μωρέ, δεν θωρείς. Αυτό είναι θεριό ανήμερο. Άντε, με τις ευχές μου και του Θεού να έχετε όλοι σας. Άντε, πάμε στα σπίτια μας. Άντε, μπράβο. Άντε να μας ζήσει, μωρέ. Άντε, μωρέ, να σας συναντωβάλω κι εγώ από εδώ. Άντε, πάμε, μωρέ. Μανώλη, ήτανε. Λέγε, είτε θες να μου πεις. Δεν κατάλαβες πράγμα απόψε. Όχι, είτε να καταλάβω. Να, πώς να σου το πω. Είδες την αξαδέρφη της κουμπάρας. Την πηγή λες. Βέβαια και την είδα. Ομόρφη τόνε. Σ' άρεσε μα θες. Θα ρω πως την επολιξάνηγες απόψε. Εξάνηγε με κι αυτή. Και. Χαμογέλασέ μου όταν έδωνα τα μαρτυρίκια. Κοίτα πες τσι κοπελιά. Χαρώ το Θεό σου πήγε. Έμα να το κατέχεις. Εγώ θα πάρω το πήγο. Καλά παιδί μου, άμε να θέσεις. Εκειώνα που σου λέω. Έλα, άμε να θέσεις και... Με πείραξε μυολιά το κράσι. Ο ύπνος θα σου κάνει καλό. Θα ρω πως δεν με παίρνει ύπνος. Γιάντα. Κατέω κι εγώ. Καληνύχτα παιδί μου, εγώ θα ρημένω τον κύριο σου. Έμα να το κατέχεις. Εγώ θα πάρω. Εντάξει. Τι έργησες μια ολιά. Δεν εφέσατε μωρέ ακόμα. Ο Μανώλης κοιμήθηκε. Κάτσε μωρέ κάτω έπα. Είδες μωρέ μασκαραλίκια στην βάφτιση. Εγώ μωρέ, για να τον ενημερώσω, έβαλα στο νου μου ολάκερο σχέδιο. Αυτός μωρέ δεν με ρεύει. Θάλασσα μου τα έκανε. Είτε αυτό γι' αυτός. Μα λίγο μωρέ θα ρίξει αυτό που έκανε με το όνομα της Φιλιώτσας. Αγλαία του παχλαδία είναι. Μα μπορεί κανείς να μην τα σαστήσει με τούτα να τα ονόματα που πάνε και βγάνουνε. Πού τα βρίχνει μωρός Μιλνιός τούτα να τα φράγει κατά ονόματα. Χαθήκανε μαθές τα χριστιανικά. Ο Σμυρνιός κάνε το έφερα από πάνω. Ο Σμυρνιός είναι κοσμογυρισμένος άνθρωπος. Είχαμε χρόνο στη Σμύρνη. Για τα το βγάλανε Σμυρνιό. Ας του ζήσει του κουμπάρου το παιδί και δεν πειράζει όπως και να το λένε. Μωρέ, το άσχημο είναι ότι μπορεί να χάλασε η καρδιά του κουμπάρου. Θα συλλογίστηκε πρέπει πως δεν ήταν μωρέ καλά σημάδια για το σπίτι και το παιδί του. Εμένα, έτσι σαν μου φάνηκε. Μια βολά, περάσαμε καλά στο τραπέζι. Δεν απόδειξε πράγμα. Ο Μανώλης εδά, γύρε μεθυσμένος. Και να σου πω και τ' άλλο. Όταν έφυγαν, μου σκάσε και το μυστικό. Αγαπάει λέει το πηγιό, είδες εκεί. Ωραία, κάτι κατάλαβα μωρέ εγώ στο τραπέζι. Ακόμα δεν άνοιξε καλά τα μάτια του και διάλεξε κιόλας ντελόγο. Και ήταν διάλεμα όμως, Ναι, και το πηγιό είναι καλή νοικοκυρά και καλή δουλεύτρα στα χωράφια. Η δεξιά χέρα του σπιτιούτσι. Ένας χρόνος είναι παπόθανη μάνατσι και δεν κατάλαβε πράμα ο Θωμάς ο Κύριτσι. Αυτή είναι στα μέσα και στα όψο. Ωραία, ο Θεός να δώσει να τσιδούμε τέρι. Θα κάνουνε ταιριασμένο αντρόγινο, έτσι σαν μεγαλόφιλοι που είναι και οι δυο. Την έχει στα μάτι, ξέρεις και ο Τερερές στην πηγή. Θα ρει πως θα πάρει τη μία από τις δυο ενορίες του Παπαγιώργη και ετοιμάζει την παπαδιά. Δεν πρόκειται μόνο να φάει που πουθενά. Πρώτα, ο δεσπότης δεν χειροτονεί άνθρωπο. Από κάνει τον μάγο. Κατεβάζει τις διαόλους και διαβάζει Σολομονική. Μπορεί να καταφέρει να γίνει παπάς, γιατί και γράμματα ξέρει και ψάλλει όμορφα. Ήντα όμορφα μωρέ ψάλλει ο ασκημομούρης, επειδή μωρέ κάνει πολλά τερερίσματα. Να έτσι. Και λέει θα πνιγώ κι εγώ δά. Τούτο να μωρέ τον λες καλό ψάσιμο. Μωρέ που θα γίνει παπάς με τέτοια κακαρίσματα που τα κάνει. Γυναίκα, ότι θα γίνω εγώ δεσπότης, θα τον κάνουν κι αυτό παπά. Εδά που θα έδαινε πως ο γιος μας εβάφτισε το θυγατέρι του μου στο Βασίλη, θα φοβηθεί μην προξενέψουμε την πηγή στο Μανώλη, μια που είναι και εξαδέλφη της κουμπάρας. Μωρέ, μη δε από αυτό θα φάει, σου λέω. Σ' όλο το ύστερο είναι κρίμα να την πάρει ο Τερερές μια τέτοια κοπελιά.
Αν την εζητήξει από τον Κύριτσι, είτε να κάνει. Φτωχός άνθρωπος είναι, θα του την δώσει. Γυναίκα, λένε πως το καλύτερο αχλάδι το τρώει ο χείρος. Μα δεν θα αφήσω μωρέ εγώ το χειροτερέ να μου το φάει. Το μόνο μωρέ που στεναχωρούμε είναι πως ο Μανώλης μας μωρέ δεν είναι ακόμα για πατριά. Ή τα λες του λόγου σου. Ας γεννεί μια λογόστεση και ας περάσει και 1 και 2 χρόνια ώστε να γεννεί ο γάμος. Σωστά μωρέ, έχεις δίκιο. Άσε και κατέχω μωρέ εγώ πως θα τα φτιάξω. Α, αλήθεια, ξέχασα να σου πω μωρέ τι κάτι δεις, κάτσε. Για πέ μου το. Ο ψες το βράδυ, έξω από τον καφενέ, με στήσε η χείρα η Ζερβούδαινα. Περνούσε με την κόριτσι. Και μου ρίξε παραπετρές για το Μανώλη μας. Μου έπαινε του κόσμου τα πενάρια. Και όχι για άλλο πράγμα η κουβέντα που σου κάνω. Δεν κάνει μωρέ η κόρη της Ζερβούδαινας για το γιο μας. Μη δε η Ζορβουδοπούλα κάνει για το Μανώλη. Αφήνεις την κουζουλή. Ωραία, το δακτυλάκι της πηγής δεν δίνω εγώ για να πάρω 10 από τέτοιο κουζουλόσωμα. Μη γυαρείς μωρέ πως είναι και γυναίκα. Ένα λιολιό πράγμα είναι ανήψητο. Που από όποιος την επάρει θα πρέπει μωρά την έχει κλειδωμένη μέσα στο σπίτι να μην μπορεί να απορρίσει όξο. Γιατί άμα τη δει ο ήλιος θα αρρωστήσει. Είναι και ξεπασμένη. Είτε μου πεθές. Μπάρμπα Νικολή, είτε δεν τρώω κάνει το στάρι. Παναγία μου. Γυναίκα, δεν μας χρειάζεται. Αυτή κάνει πως είναι μαθημένη στη χώρα και ο γιος μας είναι βοσκός. Τελειωμένη δουλειά. Ο Μανολιός θα πάρει το πηγιό. Ναι. Τέρμα. Τελείως. Έλα πάει μωρέ. Πού πάει να φύγεις. Τόση ώρα μωρέ μίλαγα με τη μάνα σου. Κάτι έτσι τα λέγαμε. Πού να κατέ. Για σένα μιλούσαμε και το πηγιό. Δεν μου λες Μανώλη μου. Θες μωρέ να σε παντρέψουμε. Δεν μιλείς μωρέ. Α, πρέπει πως δεν θες πατριά. Αλλά παιδί μου, σαν δεν θες εσύ, δεν θέλω κι εγώ μωρέ. Εσύ μωρέ θα παντρευτείς, δεν θα παντρευτώ εγώ. Μόνο μωρέ που εμένα η μάνα σου μου είπε πως τσίπες ορθά κοφτά, πως το θες του πηγιό του δωμά. Αλλά θα πρέπει να το δει όνειρο. Γέρασε καλορίζικη και είναι συμπαθισμένη. Τέλος πάντων, σαν δεν θες εσύ το πηγιό, να πω λοιπόν του Θωμά, να τη δω και του Τερερέ που την εζήτηξε και την θέλει κιόλας. Μείνε μωρέ! Καλέ θέλει την, μαντρέπεται, αφού μου το είπε εμένα, ναι. Τι θες, Άρε κατεργάρι! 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 Πάμε! Πράγμα ήταν αυτό. Ωραία ήταν το τραπέζι. Την υγειά μας. Πού είναι ο Θωμάς. Κάθι, το περιμένω. Καλώς το σύνδεσμο το Θωμά. Σε κάλεσα μωρέ γιατί θέλω να πούμε 2 κουβέντες. Γεια σου σύντεκτρε. Τι τα κάνεις συντέκτρισα. Καλά στα λέμε. Πώς θα περνάς πηγιό. Καλά, θεία Ρικινιό. Και εσύ μια χαρά είσαι εδώ. Και εσύ μια χαρά και να καμάρεις πηγιό μου. Κοτσάν κοπέλα γίνεται. Να τη χαίρεσαι σύντεκνε. Και είναι τα θέλετε να μας πείτε. Μυστικό, ναι. Και είναι και δεν είναι. Μα καλιά να πάμε μέσα εμείς να τα πούμε και η πηγή ας κάτσει μωρέ πάλι να μας ανημένει. Σώματα, πηγή δεν θα κάτσεις. Και γιατί να μην κάτσω, Βαρβανικολή. Καλή πηγή, είναι του σπιτιού μας άνθρωπος. Σαν Κάτσε τη 2 δική μας λεπτά την έχουμε την να μας πηγή. ανημένεις. Πάμε μέσα εμείς. Χαρούμενος είσαι τον Νικολής. Πάντα του είναι χαρούμενος και κεφιλής. Ποτέ μου δεν τον είδα να τα έχει κατσουφιασμένα. Μα χαρούμενος πολλά μου φαίνεται. Κοίτα κύριε. Μια κουβέντα τσικάλεσε ο κύριος σου να του σε πει. Και δεν ήκουσες πράγμα. Θεέ μου ξεμίστηκε. Είτε μας νοιάζει ή τα λένε. Μα εμένα με μοιάζει. Εδώ με νοιάζει για όλα τα πράγματα. Πέρασε και ο Σάσος καιρός που είναι βοσκός στο βουνό και δεν με νοιάζει πράγμα. Παρά μονάχα τα ουζά. Έχετε πολλά και το πρόσωπο, Μανώλη. Πολλά λέει πάρα πολλά. Και τα κάτεχα όλα ένα-ένα.
Ήσουνα σαν να λέμε καλός βοσκός. Κανένας δεν μπορούσε να σφυρίξει σαν και εμένα και να ρίξει την πέτρα από βοσκιστή. Ήξερα όλα τα σημάδια το κατσικό και το προβάτο και την οκομούσω μια χαρά. Θα έχεις όμως τα μοναξιά. Όχι, δεν είχα. Τον πρώτο καιρό δεν είχα. Κάνα παρά με τους άλλους και δεν είχα καθόλου μοναξιά. Απίτης όμως σε μεγάλωσα και ίσκυφτα κι εγώ να μην κουντουλάω στο ανώφλι του τυροκομείου. Είχασα την ησυχία. Κάτι της μου έλειπε. Αναζήτησα το χωριό και ήρθα. Καλά έκανες, Μανώλη. Ήταν άδικο να ζεις μακριά από τους ειδικούς σου. Και που έχεις εδώ καλύτερα, Μανολιό, στο χωριό ή στα όζα. Καλιά είναι στο χωριό. Και του λόγου σου καλά έχεις στο χωριό. Δεν ξέρεις, ρε Μανολιό, και ποτέ μου παρέχει. Μανολιό, θες κουπιά. Κοίτα δουλειές έκαμε σήμερα, Μανώλη. Ίσκαφτα. Δεν εθαρρύνεις πως εκινήκαν τα χέρια μου από το πολύ σκαπέτι. Και πονώ. Πονώ. Είσαι άμαθος, Μανολιό, γι' αυτό πονώ. Σε λίγο καιρό δεν θα σου πονούνε δυο. Πηγή. Έλα μωρέ πάει να σου πω ένα μυστικό που θέλω. Καλορίζικα κιόλας. Έμαθα πως παντρεύγεσαι με τον αναγνώστη τον Τερερέ. Τι τα πας. Δεν τον εθέλεις. Όχι, Μπαρμπανικολή. Μα σαν τον εθέλει ο αφέντης μου, ήταν να κάνω η μαυρομοίρα. Και τίνος να πω τον πόνο μου να με παρηγορήσει, αφού δεν έχω μάνα. Μη κλαις, παιδί μου, μη κλαις. Και ο κύρις σου άλλαξε γνώμη. Δεν θα σου ξαναμιλήσει πιο για τον Τερερέ. Αλήθεια. Αλήθεια, μωρέ, κι άμε ψώματα. Τόση είναι ώρα, μωρέ, αυτό πολέμουνα μέσα. Να του γυρίσω την κεφαλή του την αγύριστη. Μη στεναχωριέσαι πιο. Δεν θα σου ξαναμιλήσει για τον Τερερέ. Αγαπάς εδώ τον Μπαρμπανικολή. Και δεν μου λες, πηγιό παιδί μου, ο Μανώλης μου, πώς φαίνεται. Πώς να μου φαίνεται. Καλός. Δεν είναι μωρέ καλύτερος από το Τερερέ. Χιλιάδες βολές. Λοιπόν, παιδί μου, μάθε πως θα συμφώνησα με τον κύριο σου. Σε λέω, παιδί μου, για θα γεννήσεις αληθινό παιδί μου. Σ' άφηνα μωρέ εγώ να σε πάρει ο κύριο Τερερές. Εσύ μωρέ, ο άντρας που θα πάρεις πρέπει να είναι νιός, γερός και καλόγνωμος σαν και εσένα. Μανώλη, έλα πάει μωρέ. Μίλησα με το Θωμά μωρέ και συμβάστηκε να σου δώσει το πηγείο. Θες και εσύ να σε παντρέψουμε, Δεν μιλείς μωρέ. Πρέπει πως δεν θες παντιά. Καλά παιδί μου. Σαν δεν θες εσύ δεν θέλω κι εγώ. Μόνο μωρέ που η μάνα σου μου είπε πως είπες ορθά πως το θες το πηγείο. Αλλά τελικά θα το δει όνειρο. Τέλος πάντων, εγώ το λιωτικό λόγο δεν έδωκα μωρέ με το Θωμά. Να του πω λοιπόν πως δεν της θες την πηγή και να τη δώσει του Τερερέ που την εθέλει και τη ζήτησε κιόλας. Έτσι θα είναι Μανολιό, δεν τη θες την πηγιό. Καλέ θέλει την εμαντρέπεται, δεν μου το έπεσε εμένα γε μου. Μίλια μωρέ. Ναι. Κατεργάρι, θα πάει μωρέ. Κατεργάρι, κατεργάρι. Μανώλη, λέγε μου γλίγορα, μην έρθει ο κύριος μου και δεν πρέπει να σε βρει εδώ. Γιατί δεν πρέπει, δεν ελογοστέσαμε. Ελογοστέσαμε, μα δεν αραβωνιαστήκαμε. Και μετά θα σε φωνάζουν οι μαστόροι. Και αν το παρτηρήσουν του κύριου σου που παρατά στη δουλειά. Το οποίο ο μάστορης ότι έφυγα θα χαλάσει τον κόσμο. Βλέπεις τα. Μα εγώ δεν μπορώ να αναμένω άλλο πηγό. Δεν μπορώ. Ο κύριος μου θέλει να δουλέψει πρώτα το κτίρι μας. Μα αυτό αργεί. Και ύστερα λέει πως δεν είμαι έτοιμος για παντριά. Δεν μπορώ πηγό, δεν μπορώ. Και λέει δεν θέλει να γίνει γρήγορα η στεφανωσή μας. Μα εγώ στο είπα. Δεν μπορώ να αναμένω τον καιρό που θέλει ο κύριος μου πηγό. Και ύστερα βρήκα τον πελά μου, τον Τερερέ. Θέλει να πει πως θα μας κάνει μάγια. Μόνο σαν στεφανωθούμε θα ησυχάσω. Δεν μπορώ πηγό. Σαν μένω μόνος πέφτω σε συλλογή και με πιάνει σκοτάδι στο μυαλό και ξεσπώ στο γάιδαρό μας. Για μην τα να κάνουμε. Να του μιλήσεις κι εσύ. Να του πεις πως δεν μας νοιάζει κι αν δεν είναι έτοιμο το σπίτι. Μένουμε κι έτσι. Σαν στεφανωθούμε, ας τελειώσει και σε ένα χρόνο. Μα δεν μπορώ εγώ να πω τα φέτη σου τέτοια πράγματα. Δεν μου λες πως δεν θες να παντρευτούμε, μόνο... Εγώ δεν θέλω. Αν ήθελες θα έλεγες στον κύριο μας πως δεν μας νοιάζει το σπίτι.
Μόνο θέλουμε να παντρευτούμε. Σαν γίνει ο γάμος, ας με βάλει να χτίσω και 10 σπίτια. Μα... Θες ή να θες? Μα δεν μπορώ. Στο είπα, δεν μπορώ. Πήγα μου. Άφησε με να χάρεις, Μανολιό μου. Έχει το κύρις μου και θα με σκοτώσει. Μανολιό μου, να χάρεις ό,τι αγαπάς. Χωρίς πηγιό, έλα να με βοηθήσεις. Τι γυρεύεις εδώ, Μανολιό? Δεν έχεις δουλειά? Και πώς αφήνεις τη δουλειά σου και γυρίζεις? Μα μόλις ήρθε. Εσύ είναι να κατώνεσαι και να μην φυτρώνεις όπου δεν σε παίρνουν. Τι μάνα μου είπε. Βρήκα το πελά μου με τον τερερέ. Γιατί λέει να πει πως μας σε κάνει μάγια αν πάρω το βιβλίο. Πού σου λάθηκες, μωρέ. Μην τα λόγια είναι αυτά. Αν δεν κατές να μιλείς, να μην μιλείς. Κοίτα, ψώμα να χαρίσει πως λέω. Ο τερερές φοβερείς πως τερερές. Σώπα σου λέω διάολε. Πήγαινε να εσύ. Ο μπρος στις κοπέλιες δεν λένε τέτοια πράγματα. Και να μην ανακατώνεις το όνομα της κόρης μου στα σάλια σου. Άντε φύγε. Δεν ταιριάζει να μπαίνεις σε ένα σπίτι που είναι μια κοπελιά μονάχη και να λες τέτοια λόγια. Άντε, φύγε τώρα. Άντε. Φύγε. Έλα εδώ μόνε τερερέ. Γιατί μιλάς παντού πως θα με δέσεις και θα πάρεις το πηγιό? Δεν έχω κουβέντες με τα σένα, ρε. Φύγε τη στράτα μου βοήδα, ρε πατούχα. Τι τα πες, μωρέ. Να σε σκοτώσω. Γεια σε, μωρέ, ένας άντρας που φοβερίζει κιόλας. Άδικο να σου λάκι βοήδα, ρε. Πες, ωραία, έλα εδώ, ρε. Έλα εδώ. Κάνε πέρα καλλιόρα που κάθεσαι και συνερίζεσαι. Όντε θα ρει κανείς πολλούς, τον αντριωμένο κάνεις. Μα σαν μονιά σου με οι δυο, ρίγος τον ένα πιάνει. Στάσου, μωρέ, να δεις που πιάνει ρίγος. Στάσου, μωρέ. Ας τον Μανολιό. Ας τον σου λέω. Να του έδω καμία και άλλη να μην γυρεύει. Μια μπουκιά άνθρωπος. Άκουε Μανολιό. Το δερερέ μην το παίρνεις αψήφιστα. Μπορεί να σου κάνει κακό. Ποιος αυτός? Δεν το Στα χέρια δεν το φοβάσαι. Μα αυτός είναι μάγος. Κατέστο. και πώς είναι μάγος. Κοίτα θα μου κάνει. Θα σε δεις. Και εγώ τα χέρια μου πού θα τα έχω? Θα σε δέσει με μάγια. Αυτός έβαλε το πηγείο στο μάτι. Και θα κάνει ό,τι μπορεί για να μην το πάρει άλλος. Εγώ στο πάω μια βολά. Άντε. Γεια σου τώρα. Μάγος ξεμάγος, εγώ δεν τον εφοβούμαι. Κοίτα διόλου μάγια θα μου κάνει. Το πηγιό θα το πάρω εγώ. Τι αγρή άνθρωπος ο Κύριτσι. Είδες τώρα πως με έδιωξε. Σαν σκύλο. Τι τα κάνεις, Μανολιό? Καλά, κερακαλιό. Στενοχωρημένος σε θωρώ, Μανολιό. Ήντα συλλογάσαι, μπας και σε βασανίζει κι όσο Θωμάς ο κύρις της πηγής. Ετσάμε. Τι να σου κάνω, κακορίζικο, καλά την παθαίνεις με τσιβαρβάρους που μπλεξες. Μα για πες μου, τι συνέβηκε, τι γίνηκε? Να, μου δεν μ' αφήνει να βλέπω το πηγιό, μου δεν να πααίνω σπίτι. Τι να σου πω, και χαθήκαν οι γυναίκες. Δεν λέω, καλή κοπελιά είναι η πηγή. Μα δεν καταλαβαίνω γιατί βιάστηκε ο αφέντης σου να δώσει λόγο. Κι αμέ, να την αφήσει να την πάρει ο τερερές. Και αν την έφερνε, στην ίδια σειρά με τον τερερέ βάζεις τον εαυτό σου. Εσύ είσαι ο καλύτερος νιός του χωριού. Δεν ξέρεις πως είσαι παρακαλετός όποια κι αν ζητήσεις. Θα ρεις πως αν ζήτου στη δική μου θυγατέρα, εγώ δεν θα σου την έδινα. Κι αν ακόμα χαλούσατε με τους Σωματιανούς την λογώστε εσύ, θα ρεις πως εγώ δεν θα στεργα να πάρεις το μαρούλι μου και να την βλέπεις όποτε θες. Τι να σου κάνω όμως που ο προκομμένος ο κύρις σου εβιάστηκε, μη χάσει βενετιά βελόνι. Μα εγώ τι θέλω την πηγή. Μα είναι τα τσιρέπησε. Αυτή είναι καλή, είναι... Καλή, που
τσιβρίκες και οι καλοσύνες τους. Αυτή με τα βούια να τράφηκε και βούι είναι. Για να της έβγει στο αλέτι είναι μια χαρά, μα για γυναίκα... Μα εγώ θιά καλιό, την αγαπώ την πηγή. Θιά... Εγώ θιά... Εγώ θιά... Εγώ θιά... Μα πες μου μωρέ παιδί μου, τι την θέλεις αυτήν? Εμένα μ' αρέσει. Να την πάρεις παιδί μου και να τη χαίρεσαι. Τι να σου πω αφού έχεις μάτια και δεν θωρείς? Εσύ θα μετανιώσεις. Άνοιξε τα μάτια σου, δες και τ' άλλες κοπελιές γύρω σου. Δεν θες, μη θες. Εσύ θα χτυπάς την κεφαλή σου. Θέλεις να πάρεις τη μουσκάρα τη μουστακάτη, να την πάρεις παιδί μου και να τη χαίρεσαι. Μη λες μετά ότι δεν στα είπα. Άντε φεύγω τώρα. Πατούχα! Πατούχα! Πας κι είδες τη μάνα μου. Μανολάκι, δεν μας μιλείς. Το πιο όμορφο παλικάρι μας καταφρονά. Γιατί μ' ανεμπέζεις, Μαρούλα? Εγώ να σ' ανεμπέζω? Θεέ μου φύλαγε, να ανεμπέζω εγώ τέτοιο παλικάρι? Θα σου δώσω το Μαρούλι. Θα σου δώσω. Μαρούλα, μάθια μου. Άκου ανοστόπλαστε. Τι θα δεις, πως έχω όρεξη εσένα? Να γελάσουμε το είπα. Ναι, μάθια μου. Με στράβωσε η ομορφιά σου. Να στα φεγγιά σου. Μαρούλα. Μαργή. Στάσου μαρούλι μου, στάσου μαρούλα μου. Φεύγω και μην με ξαναπείς Μαρούλι, Μαργή με λένε. Φεύγω. Στάσου Μαργή μου, είναι τα σούκαμε και φεύγεις. Όχι εσύ, ο Πατούχας, ο αναθεματισμένος. Είναι τα σούκαμε ο Πατούχας. Μια πέτρα μου έριξε και μου έσπασε το σταμνί που είχα στον ώμο και καταβράκηκα. Μα πώς σε κουζουλάθηκε? Κάτε εγώ είναι τα του ήρθε το νεραϊδί. Μέρες τώρα με παραφυλά και μου ρίχνει ματιά σαν περνό. Μου ρίχνε και κάτι λόγια και σήμερα μου έσπασε και το σταμνί. Μα έτσι και μου ξαναμιλήσει και δεν πάρω μια πέτρα να του σπάσω το κεφαλί, να μην με λένε Μαρία, παραφατημέ. Έννοια σου Μαργή μου, έννοια σου Μαρούλι μου και θα του μιλήσω εγώ του κυρίτου. Μα πώς πάει αυτό το πράγμα, τι κουζουλάδες είναι αυτές? Μπας και χάλασε τα με τσιφωμαδιανούς. Κάτε εγώ, δεν με νοιάζει. Να σου πω θυγατέρα μου, αν είναι και τα χάλασαν με τους θωμαδιανούς, ξέρεις τι θέλω να σου πω? Σώπα, να μην τα ακούω. Είναι ο καλύτερος νιός του χωριού. Είναι το καλύτερο βόδι του χωριού. Να με σκάσεις θες? Τι να σου πω θυγατέρα μου, τι να σου πω? Έλα να σου πω πάλι. Λοιπόν,